Είμαι σίγουρη πως και εσύ ξέρεις τουλάχιστον έναν που δεν πήρε ποτέ τα ενοίκια που του χρωστούσαν. Κι όμως αυτό αλλάζει. Έλα να σου πω σε λιγότερο από 1 λεπτό τι γίνεται. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης έκανε κάποιες αλλαγές που πλέον δεν θα περιμένουμε χρόνια να εκδικαστεί η υπόθεση και βλέπουμε αν θα πάρουμε τα λεφτά και πότε. Και δεν είναι μόνο αυτό. Άκου να δεις ποια είναι η μεγαλύτερη αλλαγή. Ασφάλεια ενοικίων. Το έχεις ξανακούσει? Γιατί εγώ όχι. Όμως έψαξα και βρήκα ότι μπορείς να πάρεις τα ενοίκια σου βρέξει χιονίσει 100% μόνο εάν τα έχεις ασφαλίσει. Πώς? Με μόλις 95 ευρώ το χρόνο. Ναι, Μαριάννα, αυτό πώς θα το κάνω όμως, θα σας πω εγώ. Rental Insurance είναι η μόνη εταιρεία που το προσφέρει αυτή τη στιγμή, με την κάλυψη της ασφαλιστικής εταιρείας Helvetia. Δηλαδή, μπαίνετε εδώ και σε μόλις 5 λεπτά έχετε προσφορά. Ή μπορείτε να μιλήσετε με ένα εκπρόσωπο ή να σταλθεί μια προσφορά στον δικό σας σύμβουλο και να είστε σίγουροι πως 100% θα πάρετε τα ενοίκια σας, ό,τι και αν γίνει.